γυναικείος υπηρετικός συνεταιρισμός αποτελείται από 6 δυναμικές γυναίκες, οι οποίες συγκεντρώνονται στο εργαστήριό τους, φοράνε τις ποδιές τους και κάνουν αυτό που ξέρουν καλύτερα. Φτιάχνουν χειροποίητες μοναδικές γεύσεις, χρησιμοποιώντας υλικά της περιοχής μας με την αστήρευτη δημιουργικότητά τους. Οι γυναίκες, αξιοποιώντας τα αγνά και ποιοτικά προϊόντα της υπηρετικής γης, ξαναζωντανεύουν το διατροφικό πολιτισμό που κληρονόμησαν και με παραδοσιακούς τρόπους παράγουν τρόφιμα υψηλής θρεπτικής αξίας και υγιεινά. Διψούν να αναδείξουν τα τοπικά προϊόντα και να στηρίξουν την τόπια παραγωγή, αλλά κυρίως να αποδείξουν ότι οι γυναίκες είναι ικανές και άξιες να πετύχουν τα πάντα, αρκεί απλά να το θελήσουν. Πολλή δουλειά λοιπόν, φαντασία, μεράκι, γυναικεία μυαλά σε γρήγορση και ειδού τα εξαιρετικά αποτελέσματα. Πάμε να γνωρίσουμε τις σημερινές μας πρωταγωνίστριες. Καλώς σας βρήκα στο Γυναικείο Υπηρετικό Συνεταιρισμό. Καλώς ορίσατε. Χαίρομαι που τα λέμε και από κοντά. Είστε ένα συνεταιρισμό με πολύ μεγάλη ιστορία και διαδρομή. Πίσω στο μακρινό 98, λοιπόν, ξεκίνησατε τότε πρωτοποριακά τα πρώτα ιδρυτικά μέλη και ήσταν μέσα από αυτά. Πάμε τον χρόνο πίσω να μας πείτε πώς ξεκινήσατε τότε. Το 98 ξεκινήσαμε, όλες είμαστε από τα ιδρυτικά μέλη. Ξεκινήσαμε... Πού είστε μέχρι και σήμερα εδώ. Ναι, στην αρχή 13 ενεργά μέλη, αποχωρήσανε κάποιες τα πρώτα χρόνια, από την αρχή, τα 2 πρώτα χρόνια αποχωρήσανε λόγω του ότι δεν αντέξανε, ήταν δύσκολα τα πράγματα. Και μείναμε εμείς οι υπόλοιπες. 6 ενεργά μέλη είμαστε τώρα από τότε και δουλεύουμε εδώ. Στην αρχή ξεκινήσαμε από το Κέντρο Γεωργικών Εκπαιδεύσεων. Εκεί παρακολουθήσαμε σεμινάρια γιατί είμαστε αγρότησες και μέλη αγροτικών οικογενειών. Συγγνώμη που πέφτει η μάσκα. Άρα λοιπόν το background ήταν ότι προερχόσασταν από αγροτικές οικογένειες. Και έτσι λοιπόν πώς προέκυψε η ιδέα του ότι ήταν μια εποχή που προωθούσαν τους γυναικείους συνεταιρισμούς στο Υπουργείο και έπεσε στο τραπέζι αυτή η ιδέα? Για πείτε μου λιγάκι την ιστορία. Ήταν η εποχή που ιδρύονταν πολλοί γυναικοί συνεταιρισμοί σε όλη την Ελλάδα τότε. Από τα σεμινάρια και μας διάφοροι γεωπόνοι που κυλούσαν και προγράμματα, μαζευτήκαμε μια ομάδα που ταιριάξαμε, γιατί είναι και δύσκολο να ταιριάξουμε τώρα. Θα σας ρωτήσω και στη συνέχεια. Και το ξεκινήσαμε. Μπήκαμε στο πρόγραμμα στο Λίντερ 2 για εξοπλισμό, μόνο όχι κτηριακά. Ενοικιάσαμε αυτό το χώρο εδώ, τον εξοπλίσαμε σιγά σιγά με τα μηχανήματα. Και μπήκαμε και στο πρόγραμμα ΝΑΟ μετά, πάλι από την περιφέρεια, από το Περιφερειακό Ταμείο ήταν. Άρα λοιπόν και τότε, όπως και σήμερα, είναι το αντίστοιχο ΕΣΠΑ και τότε λοιπόν δινόταν προγράμματα μέσω της περιφέρειας και ενίσχυαν αυτή την προσπάθεια. Άρα λοιπόν δεν έγινε με ίδια χρηματοδότηση ο συνεταιρισμός, υπήρχε μια βοήθεια τότε από το κράτος και. Μια βοήθεια του 60%. Το 40% ήταν δική μας ίδια συμμετοχή. Το 60% ήταν από ευρωπαϊκά προγράμματα και το κράτος μαζί. Και ξεκινήσαμε εδώ. Και από τότε δουλεύουμε. Τα πρώτα χρόνια δουλέψαμε πολύ καλά. Εντάξει. Μετά την κρίση, όπως όλοι και εμείς, ζοριστήκαμε. Και τώρα με τον COVID παραζοριστήκαμε. Ο δικός μας μαζί με τον άλλον του Πηλίου είναι από τους πρώτους που έγιναν στην Ελλάδα. Ήταν κάτι πρωτοποριακό εκείνη την εποχή, γιατί για τα κορίτσια σήμερα φαντάζεται διαφορετική η γυναική επιχειρηματικότητα. Αλλά για το 1998 ήταν αρκετά πρωτοποριακό να βγουν οι γυναίκες από τα σπίτια να δουλέψουν και μάλιστα να ασχοληθούν επιχειρηματικά και να κάνουν το δικό τους συνεταιρισμό. Ήταν. Όλοι στην αρχή λέγανε τι θα κάνουν, θα δουλέψουν λίγα χρόνια, θα μαλώσουν, θα χωρίσουν. Κανένας δεν πίστευε σε εμάς. Ούτε οι οικογένειές μας, ούτε ο περίγυρος. Ήταν σίγουρα η επόμενη ερώτηση. Τι σας έλεγε ο περίγυρος, οι φίλοι, οι γνωστοί, οι σύζυγοι, θα πάω και στους σύζυγους οπωσδήποτε. Δεν σας στήριζαν καθόλου? Μας στηρίζανε. Αλλά δεν πιστεύανε σε αυτό που κάναμε. Σίγουρα δεν πιστεύανε. Μας στηρίζανε, δεν μας πήγε. Εμένα προσωπικά δεν με πήγε κόντρα κανείς. Εντάξει. Ενώ να σας στηρίξουν ψυχολογικά ότι είναι κορίτσια, ξεκινήσατε, τα καταφέρετε, γιατί όχι, είναι κάτι καινούργιο για την εποχή. Τότε εντάξει. Πότε έτσι, δεν θυμάμαι και καλά. Περάσαν πολλά χρόνια. Εγώ είχα τα παιδιά μικρά, είχα και πρόβλημα με τα παιδιά, σχολεία, φροντιστήρια, τρεχάματα. Ήμουν 20 ώρες και 24 ώρα όρθια. Για να τα καταφέρετε και να τα βγάλετε πέρα.
έγιναν. Με ποια προϊόντα ξεκινήσατε τότε να δημιουργείτε και να πουλάτε μέσα από το συνεταιρισμό? Τότε ξεκινήσαμε καταρχάς με μαρμελάδες και γλυκά κουταλιού, με τα φρούτα πάντα εποχής, και σιγά σιγά αρχίσαμε μετά να κάνουμε ζυμαρικά και χυλοπίτες και τραχανάδες σε πολλές γεύσεις, και μετά τα λικέρ. Είναι όλα γίνονται με τσίπουρο. Ναι, είναι παραδοσιακή συνταγή με τσίπουρο, με τα περισσότερα φρούτα, ιδίως κράνο, περγαμόντο, βατόμουρο, διάφορα. Όσον αφορά τα φρούτα, ποια έχετε προσθέσει και καινούργιες γεύσεις πέρα από το περγαμόντο? Το προτιμούσε ο κόσμος πριν 20 χρόνια? Εγώ δεν το θυμάμαι π.χ. να το έχουν οι θείες μου στα σπίτια. Όχι. Το περγαμόντο. Θυμάμαι τα πιο κλασικά. Θυμάστε κεράσι, νεράτζι, τα κλασικά. Γιατί αυτά είχαν τότε στα χωριά και με αυτά έφτιαχναν και τα γλυκά. Ναι, με το κιδόνι, το καρυδάκι που είναι εδώ για νιώτικο, το σίκο, το κεράσι, το βύσσινο. Αλλά μετά περάσαμε και σε άλλες γεύσεις. Εξυγχρονιστήκατε κι εσείς στην πάραδο των χρόνων. Βεβαίως. Εδώ βλέπω και πελτέ κράνο μου έχετε φτιάξει. Ναι. Ο πελτές κράνο γίνεται με το κράνο που κάνουμε και μαρμελάδα κράνο και λικέρ κράνο. Το χρησιμοποιούμε στα παγωτά κυρίως και στο γιαούρτι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κύριε Δύνατα, έχω την εντύπωση ότι το κράνο είναι πολύ ευεργετικό και για την υγεία. Βοηθάει σε κάποια θέματα υγείας. Για βοηθήστε με λιγάκι, δεν το θυμάμαι καλά αυτό, να ενημερώσουμε και τον κόσμο. Ναι, είναι και εύπεπτο. Μετά δηλαδή το φαγητό, αν φάμε μια κουταλιά, είναι πάρα πολύ ωραίο, και για το λικέρ που σας λέω, μετά το φαγητό πάλι. Βοηθάει στην πέψη δηλαδή. Βεβαίως, βοηθάει στην πέψη και σε άλλες. Βλέπω ότι πια έχετε αλλάξει ετικέτα. Θυμόμαστε όλοι ότι το λογότυπο του συνεταιρισμού του Γης είναι αυτός εδώ και είναι το χαρακτηριστικό λογότυπο που σας οδηγεί όλα αυτά τα χρόνια. Πια εδώ πέρα βλέπω νέες ετικέτες. Το έχετε εξυγχρονίσει λιγάκι το κομμάτι της τυποποίησης των γλυκών. Φέτος αρχίσαμε και κάνουμε σε περισσότερο. Τα γλυκά μας περιέχουν όλα τα διατροφικά στοιχεία που είναι αναγνωρισμένα και πρέπει από τον ΕΦΕΤ να έχουμε αυτές τις ετικέτες, και μπορούν τα προϊόντα να ταξιδέψουν και εκτός Ελλάδος. Ωραία, και να ξέρει και ο κόσμος και πόση ζάχαρη περιέχουν. Βεβαίως. Τι άλλο. Ναι. Είναι όλα βέβαια, φαντάζομαι, χωρίς συντηρητικά. Είναι χωρίς συντηρητικά, φρούτο, ζάχαρη και λεμόνι. Όλες οι συνταγές έχουν αυτό τα προϊόντα. Ποιο είναι το γλυκό το οποίο προτιμάει πολύ περισσότερο ο κόσμος και σας το παραγγέλνει? Ποιο είναι το αγαπημένο των γενιωτών? Το καρυδάκι έρχεται πρώτο. Μετά είναι και τα εσπυριδοειδή, αλλά καρυδάκι, σίκο, κεράσι, αυτό το προτιμούν περισσότερο. Μετά είναι τα εσπυριδοειδή που σας είπα, το περγαμόντο, το δαμάσκηνο, βερίκοκο, όλα. Είναι 17 είδη γλυκών. Λοιπόν, οπότε κυρία Ντένα, εκτός από τα γλυκά και τα λικέρ που ξεκινήσατε και τότε, αμέσως μετά φαντάζομαι ότι πήγατε και στη δημιουργία των ζυμαρικών σας. Με τι προϊόντα ξεκινήσατε τώρα και πού έχουμε φτάσει σήμερα και βλέπουμε εδώ ένα πλούσιο καλάθι και με νέες προσθήκες? Ναι, αρχίσαμε από τον κλασικό τραχανά και σιγά σιγά κάναμε πολλές γεύσεις. Έχουμε το γλυκό, τον τραχανά, τον ξινό, ολικής, έχουμε αγελάδος για τα μικρά παιδιά, έχουμε και τραχανά το οποίο γίνεται με λαχανικά, σπανάκι, καρότο και πατάτα, που το συνιστούν οι παιδίατροι για χορτόσουπα για τα παιδιά και γενιστήσιμο για αυτή την περίοδο τώρα που διανύουμε. Πολύ ωραία ιδέα και διαφορετική αυτή, δεν το ήξερετε, το φτιάχνετε αυτό το προϊόν. Ναι. Και το χυλοπιτάκι μας, το μικρό χυλοπιτάκι και το με πιο μεγάλες χυλοπίτες, είναι με γάλα και αυγά και σιμιγδάλι βέβαια. Και φαντάζομαι στη συνέχεια οι παραδοσιακές πίτες. Τότε με τι πίτες ξεκινήσατε και σήμερα έχετε προσθέσει έτσι νέες γεύσεις που ο κόσμος ζητάει? Τότε ξεκινήσαμε με την κλασική συνταγή της χορτόπιτας, τυρόπιτα και καμία κρεατόπιτα γιαννιώτικη που κάνουμε εδώ, αλλά σιγά σιγά πήγαμε στην μανιταρόπιτα που δεν την ξέραμε τότε και είναι πολύ γευστική και πολλοί την προτιμούν, όλων των ειδών της πίτες. Γαλατόπιτα, κολοκυθόπιτα που κάναμε σήμερα, όλων των ειδών της Αναλόγως λοιπόν της παραγγελίας. Βεβαίως. Όλα αυτά είναι τα προϊόντα και οι παρεχόμενες υπηρεσίες οι οποίες έχετε εδώ στο συνεταιρισμό. Και ανοίγουμε φύλλο χειροποίητο, δεν κάνουμε φύλλο της μηχανής και γίνονται ευθυμερών όλες. Λοιπόν, τα προϊόντα σας πού μπορεί να τα βρει κάποιος εδώ στο συνεταιρισμό, πουλούνται σε κάποια άλλα σημεία, σε τουριστικούς προορισμούς? Ναι, βεβαίως πουλούνται σε όλους τους τουριστικούς προορισμούς και μπορεί κάποιος και να έρθει εδώ στο εργαστήριό μας να τα προμηθευτεί. Αντίστοιχα σε παραγγελίες όπως είναι το catering, σε κάποιες εκδηλώσεις, τι άλλο αναλαμβάνετε εσείς ο συνεταιρισμός για να γνωρίζει ο κόσμος? Αναλαμβάνουμε σε ένα catering όλα, από τον καφέ, το δεκατιανό, το κυρίως γεύμα, όλα.
σε πλήρη απαρτία λοιπόν τα ιδρυτικά μέλη του συνεταιρισμού και τώρα θα σας πάω στις δύσκολες ερωτήσεις. Το 1998 λοιπόν ήταν μια εποχή δύσκολη. Οι περισσότερες γυναίκες της γενιάς σας ήταν να φροντίζουν το σύζυγο και τα παιδιά. Εσείς κάνατε μια μικρή επανάσταση, έχω την εντύπωση, για την εποχή εκείνη. Πρωτοπορήσατε και φτιάξατε το συνεταιρισμό. Αυτό λοιπόν θέλω να μου πείτε πώς το διαχειριστήκατε στα πλαίσια της οικογένειας. Να είστε γυναίκες, μητέρες, εργαζόμενες, σύζυγοι και όλους αυτούς τους ρόλους μαζί. Πάμε να ξεκινήσουμε με την κυρία Κατερίνα, τη μικρή τώρα γιατί είναι δύο. Θα πηγαίνουμε έτσι ρολόι και θα μου πείτε καθεμία την ιστορία σας. Το 1998 που ξεκινήσαμε, όταν ξαφνικά αποφασίζεις από το σπίτι να βγεις στη δουλειά, στο μεροκάματο, στο ελεύθερο επάγγελμα, αντιμετωπίσαμε πολλές δυσκολίες. Και στη δουλειά, γιατί η δουλειά απαιτούσε πολύ χρόνο, ερχόμαστε πάρα πολλές ώρες στη δουλειά. Αντιμετωπίσαμε μετά και το πρόβλημα της οικογένειας, που και εκεί έπρεπε να είμαστε. Να μαγειρέψουμε, να τακτοποιήσουμε τα παιδιά μας, να τα διαβάσουμε, να πούμε φροντιστήρια, να ακούμε την κρίνια και τη λήψη από το σπίτι και να μας φέρουν στη δουλειά. Γιατί τα πρώτα χρόνια εγώ προσωπικά δεν οδηγούσα. Ναι, ήταν λίγο δύσκολα. Υπήρχε όλη αυτή η γκρίνια. Μια και το αναφέρατε, τα πρώτα χρόνια μέχρι να στρώσει ο συνεταιρισμός, πόσες ώρες μπορεί να δουλεύατε εδώ μέχρι να μπουν σε μια σειρά τα πράγματα? Και 12 και 16 ώρες. Από το πρωί 7-7.30 μέχρι ό,τι ώρα μας πήγαινε. Μέχρι να μπει η δουλειά σε ένα ρυθμό, να μας γνωρίσει ο κόσμος, να δουλέψουμε και εμείς σε κάποια προϊόντα, γιατί δεν ξαφνικά μπήκαμε, τα ξέραμε και τα κάναμε όλα. Μαθαίναμε, φτιάχναμε, δοκιμάζαμε γεύσεις. Γιατί κάναμε ένα νέο ξεκίνημα, μια νέα επιχείρηση που ήθελε πάρα πολύ δουλειά και σας ήθελε και εδώ, αλλά ήταν και όλοι οι ρόλοι στο σπίτι. Και πολύ βαριά δουλειά. Γιατί είναι χειρονακτική, τα κάνετε όλα με τα χέρια και τα γλυκά είναι όλα χειροποίητα. Για να ακούσω και την κυρία Ντίνα τώρα εδώ που εκπροσωπείται λίγο πιο παλιά γενιά ακόμα από τις άλλες κυρίες. Ναι. Πιο δύσκολο ακόμα η δική σας κουλτούρα των συζύγων να σας αφήσουν να δουλέψετε. Σίγουρα. Εγώ ήδη όμως δούλευα 20 χρόνια πριν είχα επιχείρηση δική μου και μετά που συνεταιρίστηκα με τα κορίτσια ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και συνεχίζει να είναι. Αλλά ήταν πολύ δύσκολα στην αρχή γιατί δουλέψαμε όπως προείπαμε στο ΚΕΚ, αλλά δεν πληρωνόμασταν για 2 χρόνια. Παίρναμε χρήματα από το σπίτι, παίρναμε τα υλικά, τα αγοράζαμε μέχρι να κάνουμε τα δικά μας χρήματα για να μπορέσουμε. Αλλά... Αυτό έφερε μια επιπλέον γκρίνια στο σπίτι με το σύζυγο, ότι δουλεύατε αλλά και πάλι δεν ερχόταν τα χρήματα στο σπίτι. Εντάξει, πιστεύω από όλες μας, γιατί κάναμε έξοδα, γιατί ήταν και μακριά, κάναμε έξοδα, αλλά στην πορεία όμως δικαιωθήκαμε. Σήμερα είστε και γιαγιά και κρατάτε και το εγγόνι. Ναι. Ποιες ήταν οι δυσκολίες εκείνης της εποχής, τι θυμάστε έτσι πολύ χαρακτηριστικά, ας πούμε? Εγώ έχω πολλές φορές τη μητέρα μου που λέει ότι ερχόμουν σπίτι και δεν έβλεπα το κρεβάτι μου να πέσω για ύπνο. Εσείς τι άλλο θυμάστε από εκείνη την εποχή, μέχρι να στρώσουν τα πράγματα? Ναι, έχετε δίκιο, ήταν πολύ δύσκολα γιατί στο σπίτι, επειδή δουλεύαμε εδώ πάρα πολλές ώρες, ήταν λίγος ο χρόνος για να αφιερώσουμε και στην οικογένεια. Γενικά, καθόμασταν μέχρι αργά να μαγειρέψουμε για να σηκωθούμε το πρωί να έρθουμε στη δουλειά τις 7 που είπε και η Κατερίνα και να φεύγουμε. Είναι μέρες που φύγαμε και 10 και 11 το βράδυ μέχρι να στηρίξουμε τη δουλειά μας. Το θέμα ήταν κατά πόσο υποστηρικτική ήταν η σύγχυση, σας βοηθούσαν καθόλου με τις δουλειές, με τα παιδιά στο σπίτι? Ή είναι όπως τα θυμάμαι κι εγώ από τους δικούς μου, ότι δεν πιανόταν οι περισσότεροι άντρες με δουλειές? Εντάξει, άλλοι πιάνονται, άλλοι δεν πιάνονται. Οι δυσκολίες είναι δυσκολίες. Μάλλον τον είχατε στρωμένο το σύζυγο, γιατί σας έχει συνηθίσει να δουλεύει. Ναι. Να μαθαίνουν οι νεότερες, είναι μέχρι να τους στρώσουμε λοιπόν. Είναι πολλαπλά τα μηνύματα εδώ που δίνουμε. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, εσείς κυρία Σεβαστή? Όπως είπαν και τα κορίτσια, κάθε αρχή είναι και δύσκολο. Εντάξει, ξεκινήσαμε από κάποια σεμινάρια, δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ. Όλες μαζί να κάνουμε την ίδια δουλειά εδώ πέρα, μέχρι να στράσουμε να μάθουμε η μία την άλλη. Ήταν κάπως δύσκολο, αλλά δύσκολο και στα σπίτια μας. Στο σπίτι θέλω να μου πείτε το δύσκολο, γιατί εδώ είναι δεδομένη η δουλειά. Στο σπίτι πώς τα βγάζετε πέρα? Γιατί ήθελες για τις δουλειές του σπιτιού και εδώ πέρα καθόμασταν πολλές ώρες. Και εμείς που ήμασταν αγρότες, είχαμε και κάποιες άλλες δουλειές έξω από το σπίτι. Δύσκολες και εκείνες. Είχατε και τα χωράφια λοιπόν να φροντίσετε? Ναι, και τον κήπο και τα χωράφια και όλα. Και ζώα παράλληλα, αφού ήμασταν αγρότησες. Τώρα, γιατί όλα τα νέα κορίτσια πια και τη δική μου γενιά και τι μικρότερε έχουμε αναλάβει πάρα πολλού ρόλους και να είμαστε και εργαζόμενες επίσης και να μπορούμε να τα φέρουμε όλα αυτά εις πέρας. Γι' αυτό σας ρωτάω, εσείς πώς τα καταφέρατε τότε? Φτάνανε οι ώρες τις ημέρες? Εμείς δυσκολότερα να κάνουμε. Έτσι, πώς τα καταφέρατε είναι το ζήτημα? Εκεί είναι το μυστικό να μας πείτε. Πώς τα φέρατε πέρα, κοιμόσασταν 2 ώρες τη μέρα? Προσπάθεια, ναι.
Πολλές φορές και 4 ώρες το 24ωρο και 3. Για να προλάβετε. Για να τα βάλουμε όλα πέρα. Πώς αντέχατε είναι το θέμα. Εσείς τι λέτε? Όχι δύσκολα. Αλλά με την υπομονή και με όλα αυτά μπορείς όλα να τα ξεπεράσεις. Αρκεί να υπάρχει θέληση. Να, δύο μυστικά. Υπομονή και θέληση, λέει η κυρία Μαρίνα. Τι άλλο μυστικό θα δεν λέγατε στη νέα γενιά? Γιατί τώρα είστε ένα πρότυπο. Πρωτοπορήσατε τότε, τα φέρατε όλα και τα έχετε φτάσει σε ένα σημείο. Γιατί και το συνεταιρισμό τον κρατάτε. Δεν είναι εύκολο να πούμε στον κόσμο. Πολλοί γενικοί συνεταιρισμοί με την κρίση έχουν παραδώσει, έχουν κλείσει. Εσείς και το κρατάτε σε ένα επίπεδο επιχειρηματικό, έχετε καταφέρει και όλα τα υπόλοιπα. Μια ιστορία από το ξεκίνημα. Ήταν δύσκολο, φυσικά. Όπως είπαν και όλες οι κυρίες, ήταν πολύ δύσκολο γιατί μέναμε στο σπίτι και από τη μια στιγμή στην άλλη βγήκαμε στην εργασία. Και όχι μόνο στην εργασία, όχι για λίγες ώρες, αλλά φτάναμε σε σημείο να δουλέψουμε μέχρι και 16 ώρες την ημέρα. Η δουλειά ήταν πολύ δύσκολη. Έπρεπε να αντιμετωπίσουμε και την οικογένεια, να κάνουμε όλες τις δουλειές, γιατί οι σύζυγοι όπως παλιά δεν είχαν αυτή την. Επειδή εμείς δεν δουλεύαμε και τα έβρισκαν όλα έτοιμα. Ήταν και καλομαθημένοι, να πούμε αντικειμενικά. Όταν βγαίνεις έξω μετά, τα θέλουν πάλι και φυσικά αρχίζει και μετά η γκρίνια. Να δημιουργούν περισσότερο τα παιδιά, γιατί τα ήθελαν πιο. Είχανε μάθει, μαμά το φαγητό, μαμά το κούκου. Όλα τα ήθελαν στην ώρα τους, τότε αναγκαστικά όλα ερχόνταν και λίγο πίσω, φυσικά υπάρχει γκρίνια. Κυρία Κατερίνα, εσείς που ηγηθήκατε τότε και των οικονομικών και των διοικητικών και της διαχείρισης, είχατε πάρα πολλά πράγματα φορτωμένα στο μυαλό σας. Και έχοντας και 3 παιδιά στο σπίτι, πώς ήταν το ξεκίνημα και στη διαχείριση όλων αυτών των ρόλων? Δύσκολο, ναι, γιατί δεν ήταν μόνο το παραγωγικό κομμάτι, ήταν και τα έξω. Η διαδικασία όλη, τα προγράμματα, τα χαρτιά, τα λογιστικά, όλα αυτά που τρέχαμε και τρέχουν ακόμη. Έτσι, τρέχουν όλα αυτά, γιατί η επιχείρηση δεν είναι μόνο το μέσα, είναι και βέβαια. Είναι ένα σημαντικό κομμάτι η παραγωγή, αλλά και όλα τα υπόλοιπα έχουν πολύ υψηλές απαιτήσεις. Και φαντάζομαι ότι από γυναίκες αγρότησες μέχρι να μάθετε να συνεταιριστείτε, αφενός να συνυπάρξετε, αφετέρου να έχετε μια επιχείρηση και να διαχειρίζετε οικονομικά, λογιστικά, πωλήσεις. Όλο αυτό πόσο δύσκολο ήταν στην αρχή να το καταφέρετε, να το οργανώσετε? Το κάναμε από την αρχή και τη διαφήμιση και τις πωλήσεις και τους πελάτες μόνοι μας τους βρήκαμε. Δεν απευθυνθήκαμε κάπου. Προσπαθήσαμε να τα κάνουμε όλα μόνοι μας για να κερδίσουμε και χρήμα και χρόνο. Πάντως, βλέποντας και το έργο το αγαπημένο όλων μας της Άγριας Μέλισσης, βλέπουμε βέβαια που είναι ακόμα πιο πίσω χρονικά. Βλέπουμε, ας πούμε, στο έργο ότι ο σύζυγος της μοδίστρας του χωριού της Ουρανίας, που πήγε να ανοίξει επιχειρηματικά και να κάνει πράγματα, βλέπουμε ότι την κορόιδευε και την αποθάρρυνε. Άρε, κορόιδε, θα σε κοροϊδέψουν, θα σε κάνουν, που πας να γίνεις επιχειρηματίας και τέτοια. Τα ακούγατε κι εσείς αυτά από τους συζύγους ή γενικά από το περιβάλλον? Σαν το έργο που βλέπουμε που είναι πολύ ρεαλιστικό. Τα ακούγαμε κι εμείς, ναι. Τα λέγανε, όλοι τα λέγανε, θα μελετραπηχτείτε, τόσες γυναίκες, πώς θα ταιριάξετε, πώς θα δουλέψετε, πώς θα βγείτε στην αγορά. Σχεδόν δεν πίστευε κανένας σε εμάς τότε. Τους έχετε αποδείξει όμως περίτρανα ότι και τα καταφέρατε και συνυπάρξατε. Αλήθεια, αυτό το κομμάτι και εγώ θα συμφωνήσω ότι είναι πολύ δύσκολο να συνυπάρχουν τόσες γυναίκες μαζί. Αυτή την έννοια του συνεταιρίζεστε, την είχατε από την αρχή, είχατε μπει σε αυτό το κλίμα ή σιγά σιγά με τα χρόνια το φτιάξατε, η μία συνήθισε τις παραξενιές της άλλης και πορεύεστε? Κάπως έτσι. Έτσι. Στην αρχή ήταν δύσκολα, γιατί διαφορετικοί χαρακτήρες, διαφορετικές ηλικίες. Δεν πιστεύω βέβαια στο χάσμα, αλλά εγώ ήμουν μικρότερη, ξεκίνησα στα 24, αλλά έχουμε και ένα μέλος που είναι πολύ μεγαλύτερό μου. Ναι, υπήρχε διαφορά και στην ηλικία και στις ιδέες και στις απόψεις, αλλά με τα χρόνια, με τη δουλειά, συνηθίσαμε μία της άλλης τα χούγια, να το πω έτσι, και κάναμε και λίγο πίσω και λίγο έτσι. Σίγουρα θέλει υπομονή. Έχετε φτάσει ποτέ να διαλυθεί ο συνεταιρισμός, είτε λόγω μεταξύ σας γκρίνιας, είτε λόγω των οικονομικών προβλημάτων που ήρθαν με την κρίση της τελευταίας δεκαετίας πια? Όχι. Ευτυχώς τα φέρνουμε όλα πίσω, κοιτάμε μπροστά για μας, κοιτάμε το μέλλον μας, αλλά λέμε δεν θα τα παρατήσουμε, γιατί κάναμε πάρα πολύ αγώνα μέχρι να φτάσουμε μέχρι εδώ. Ναι. Είναι ένα μυστικό το πείσμα και η θέληση να αποδείξετε στους άλλους, στον περίγυρο όλο των πρώτων χρόνων, τώρα αναφέρουμε, όχι αυτά τα χρόνια, ότι εμείς είμαστε εδώ και θα τα καταφέρουμε? Βέβαια.
Τα πρώτα χρόνια ναι. Τώρα... Δεν θα διαλυθούμε λόγω από τσακωμό πάντως. Όχι βέβαια, όλα όχι. πράγματα από την κρίση, από τα οικονομικά, να τα βγάλουμε πέρα, γιατί τώρα πραγματικά ζοριζόμαστε. Ναι, πώς είναι τα πράγματα τώρα, γιατί και η κρίση είναι αρκετά μεγάλη των τελευταίων ετών και τώρα με τον κορονοϊό. Πώς είναι τα πράγματα για το συνεταιρισμό σας, γιατί είπαμε και πριν ότι αρκετοί συνεταιρισμοί ανά την Ελλάδα δεν τα κατάφεραν, έχουν κλείσει. Εμείς εδώ δουλεύουμε πιο πολύ με τον τουρισμό. Από τη στιγμή που ο τουρισμός δεν λειτουργεί, είναι δύσκολα. Είναι κλειστή για μας, δουλεύει το εργαστήριο. Το εργαστήριο όταν παράγουμε και δεν μπορούμε να πουλήσουμε. Εκδηλώσεις όλα αυτά που λέγαμε και πριν δεν γίνονται. Και την ελληνική ανάμωση και μνημόσυνα και όλες τις εκδηλώσεις, ας πούμε, βαφτίσεις. Καμία κοινωνική εκδήλωση γενικά δεν γίνεται. Ναι, δεν γίνεται τίποτα. Οπότε γενικά δεν δουλεύουμε αυτόν τον καιρό. Η λιανική μας έχει κλείσει όπως σας είπα, δεν μπορούμε να πουλήσουμε και εδώ. Μετράτε πια 22 χρόνια παρουσίας του συνεταιρισμού, από το ξεκίνημα μέχρι και σήμερα, ζωή να έχετε. Έκτοτε, από ό,τι μας είπατε στον πρόλογο, κυρία Κατερίνα, δεν μπήκατε σε κάποιο άλλο πρόγραμμα, μπήκατε σε εκείνο το Leader. Έκτοτε μπήκατε σε κάποιο άλλο πρόγραμμα να αναβαθμιστείτε, να πάρετε εξοπλισμό, να πάτε σε άλλο κτίριο. Γιατί τρέχουν πολλά προγράμματα και τώρα. Για κτηριακά δεν μπήκαμε, γιατί είναι μεγάλη επένδυση, χρειάζεται η ίδια συμμετοχή, την οποία δεν έχουμε ακόμη, δεν κάνει κεφάλαιο ο συνεταιρισμός. Υπάρχουμε, δουλεύουμε, πληρωνόμαστε και όσο εκεί δεν κάναμε κεφάλαιο ποτέ, μεγάλο κεφάλαιο. Κάναμε μια ανακοίνωση στη μηχανή πάλι από πρόγραμμα, στη μηχανή του προγραμμάτου. Προσπαθούμε δηλαδή να πετύχουμε κάποιο πρόγραμμα, αλλά όχι μεγάλες επενδύσεις. Άρα δεν πάτε γενικά σε μεγάλα ανοίγματα. Δεν κάνουμε μεγάλα. Τι βλέπετε για τα επόμενα χρόνια, ποια είναι τα σχέδιά σας, είτε να μπουν νέα μέλη, δεν ξέρω τι σχεδιάζετε, τι έχετε κατά νου. Νέα μέλη, ναι. Πρέπει να μπουν. Υπό προϋποθέσεις φαντάζομαι όμως, έτσι. Σίγουρα με προϋποθέσεις. Αλλά είναι και οι καιροί που περνάμε τώρα είναι λίγο ισχνή, να το πω έτσι, που μας κρατάει λίγο πίσω σε κάποια πράγματα που θέλουμε να κάνουμε. Αλλά νέα μέλη, ναι. Οι συγκυρίες δεν είναι καθόλου ευνοϊκές. Και θέλω να κλείσουμε με το δικό σας μήνυμα στα νέα κορίτσια της ηλικίας μου, μικρότερες, που βλέπουν όλο αυτό το θάρρος που είχατε πριν 20 χρόνια, που πελαγώνουμε όλα, τα πιάτα, τα ρούχα, τα παιδιά, τι να πρωτοκάνουμε και πελαγώνουμε με όλους αυτούς τους ρόλους που έχει μια σύγχρονη γυναίκα σήμερα. Θέλω να δώσετε το δικό σας μήνυμα σε αυτά τα κορίτσια που προσπαθούν να τα καταφέρουν όλα αυτά μαζί και εσείς το κάνατε και μάλιστα σε μια εποχή πολύ πιο δύσκολη και όχι υποστηρικτική από τους συζύγους. Υπομονή και επιμονή, τίποτα άλλο. Και θέληση. Εγώ θα ήθελα να πω και τα νέα κορίτσια που είπατε για να ανανεωθεί ο συνεταιρισμός, γιατί και εμείς ας πούμε είμαστε κάποιας ηλικίας, αλλά τα νέα κορίτσια νομίζουν ότι θα έρθουν εδώ, θα βρουν τη δουλειά στο συνεταιρισμό και δεν έχουν όμως σχέση με αυτά που κάνουμε εμείς τα παραδοσιακά. Νομίζουν ότι η δουλειά εδώ θα είναι πιο ξεκούραστη, πιο... Καταλάβατε πώς σας το λέω. Εκεί είναι. Μακάρι να ανανεωθεί, να έρθει καινούριο αίμα, να συνεχιστεί ο συνεταιρισμός, γιατί είναι πολύ... δεν είναι ωραίο πράγμα να διαλυθεί έτσι. Όχι, βέβαια σας έχουν να συνεχίσετε με επόμενες γενιές και σε άλλα τόσα. Ναι. Θέλετε να δώσετε κάποιο μήνυμα στα νέα κορίτσια και να κλείσουμε με αυτό. Να είναι αποφασιστικές, να τολμήσουν. Γιατί πολύ ωραίο μήνυμα. Πριν τόσα χρόνια τολμήσαμε. Ναι, αυτό λέμε. Ήταν πολύ μπροστά για την εποχή η επανάσταση εκείνη που έγινε. Μικρή ή μεγάλη ήταν. Μια μικρή επανάσταση. Δύσκολα, περάσαμε, έγινε και πράγματα. Δεν θέλω να το πω επικίνδυνα, αλλά για γυναίκες πριν 20 χρόνια. Που παίρναμε σάκους με τα προϊόντα μας, να πάμε πόρτα-πόρτα, να τα δειγματίσουμε ή να συνοδεύσουμε ένα μπουφέ κάπου μακριά και να ερχόμαστε νύχτα. Θέλει τόλμη, θέλει θάρρος, επιμονή. Και αγώνα. Αν το αγαπάνε, το αγαπάνε, να επιμένουν. Ναι. Πολύ ωραία ιστορία αυτή που μας λέει η Κατερίνα Τζούνιορ. Έχετε κάποια άλλη ιδιαίτερη ιστορία που θυμάστε από όλη αυτή τη μεγάλη διαδρομή εδώ που έχετε συνυπάρξει, που θέλατε να τη μοιραστείτε μαζί μας και με τον κόσμο? Ωραίες ιστορίες θα έλεγα εγώ, γιατί πριν έχουν σταματήσει βέβαια τώρα, ωραίες ιστορίες είναι η γνωριμία με τους συνεταιρισμούς όλης της Ελλάδος. Μία φορά το χρόνο, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά έχει σταματήσει λόγω της οικονομικής κρίσης που υπάρχει, μία φορά το χρόνο
διοργανώνονταν η μέρα της γυναίκας ή η μέρα αγροτικών συνεταιρισμών γυναικείων σε μία πόλη της Ελλάδος. Και πηγαίναμε. Πότε είναι η Παγκόσμια ημέρα αγρότη σας, για ενημερώστε μας? 19 Οκτωβρίου. Τον Οκτώβρη. Διαφορετική πόλη κάθε χρόνο. Έχουμε πάει, δηλαδή έχουμε βρεθεί με όλους τους γυναικείους συνεταιρισμούς, είναι η γνωριμία μας, η οποία παραμένει ακόμη εδώ και τόσα χρόνια και ήταν μια πάρα πολύ ωραία, πώς να σας πω, συνάντηση. Ωραία εμπειρία να γνωρίσετε. Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Εμένα αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Εκεί βρισκόμαστε με άλλους συνεταιρισμούς ανά την Ελλάδα. Ανταλλάσσουμε απόψεις, μαθαίνουμε τα προβλήματά τους, λέγαμε εμείς τα δικά μας. Ναι, αυτό είναι διορθωνόμαστε. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία ήταν αυτή, ναι. Κύριε Κατερίνα, πάμε τώρα να μας δείξετε πώς γίνεται ο παραδοσιακός τραχανάς, για να μάθουμε και οι νεότερες και να θυμηθούν οι παλιότερες τις κλασικές συνταγές που φτιάχνετε. Ο παραδοσιακός τραχανάς σταμάτησε εδώ και πολλά χρόνια να δουλεύει με το δρυμώνι. Με το χέρι, τρίψιμο. Η μηχανή μας, υπερσύγχρονη, ζυμώνεται περίπου στα 10 κιλά. Αλεύρι. Αλεύρι, ό,τι αλεύρι θέλει. Κάθε όρεξη. Υπάρχει το άσπρο, υπάρχει το κίτρινο, ολικής, ζέα. Έχουμε εξυγχρονιστεί πια, βάζουμε και ό,τι αλεύρι θέλουμε και παράγουμε τον τραχανά. Ωραία. Ναι. Μίξη από αλεύρια. Μπαίνει αλεύρι, γάλα, ζυμώνεται καλά, γυρίζει στο μαχαίρι και εδώ κόβεται. Το κόψιμο του δεν διαφέρει πολύ από το δρυμώνι, βλέπεις είναι όμορφο. Επειδή τώρα το έχω προλάβει λίγο από τη γιαγιά μου, που είναι και κοντοχωριανή εδώ με όλες τις κυρίες, το θυμάμαι λοιπόν το δρυμώνι και πώς έβγαινε. Αυτό τώρα για τις παλιές κυρίες που θέλουν την παραδοσιακή γεύση, είναι κοντά, είναι το ίδιο. Είναι το ίδιο. Οι παλιές νοικοκυρές που το ξέρουν, τους αρέσει. Το εκτιμούν και πλέον ξεκουράστηκαν. Δεν το βγάζουν με τα χέρια. Η αλήθεια είναι ότι οι μηχανές ήρθαν να αντικαταστήσουν τα χέρια και να μην κουράζονται πια με όλη αυτή τη διαδικασία που ήθελε και το άπλωμα του τραχανά και όλα αυτά τα κλασικά που έχουν βγει. Ναι, ναι. Και από εκεί μπαίνει στη σίτα. Απλώνεται όμορφα και από εδώ στο ξεραντήριο που παστεριώνεται στους 60 βαθμούς. Και πόσες μέρες ή ώρες το αφήνετε και ώστε να είναι έτοιμο μετά για κατανάλωση? 24 ώρες. Α, μόλις και είναι έτοιμο. Και είναι έτοιμο. Οι γιαγιάδες μας πόσες μέρες έπρεπε να πλώνουν και να μαζεύουν τον τραχανά? 15 μέρες, 17. Άρα λοιπόν όλα έχουν απλοποιηθεί. Μαζί με ζουζούνια, σκουπίδια, ενώ εδώ είναι καθαρό, χωρίς έντομα. Άρα παραμένει η παραδοσιακή γεύση, όλα έτοιμα και ξεκούρασε και για τις νέες γενιές. Ναι, ναι. Τώρα οι κυρίες Μαρίνα και Σεβαστή θα μας δείξουν την γιαννιώτικη παραδοσιακή πίτα. Μία από τις εκλεκτές γεύσεις εδώ που ετοιμάζετε. Και θα μου πείτε τι θα μας φτιάξετε σήμερα και θα μας δείξετε και τη διαδικασία του φύλου πώς ανοίγεται. Σήμερα θα κάνουμε κολοκυθόπιτα. Και λόγω νηστείας. Ναι, και επειδή είναι νηστεία και σκεφτήκαμε να την κάνουμε νηστίσιμη την κολοκυθόπιτα. Πρώτα θα κάνουμε το ζυμάρι για να ανοίξουμε την παραδοσιακή κολοκυθόπιτα. Αλεύρι, λαδάκι, λίγο ξύδι, αλατάκι και χλιαρό νερό. Το ζυμώνουμε και γίνεται ένα ζυμάρι. Πρέπει να είναι λίγο μαλακό για να μπορούμε να ανοίξουμε τα φύλλα. Έχουμε ετοιμάσει και τη γέμιση. Και τη γέμιση ήδη. Λοιπόν, κυρία Σεβαστή, τι βάζουμε τώρα στη γλυκιά κολοκυθόπιτα την νηστίσιμη? Εδώ πέρα βάλαμε το κολοκύθι, λίγο ρύζι, καρύδια, σταφίδα, λίγο κανέλα, ζάχαρη και λίγο λαδάκι. Αυτή είναι η παραδοσιακή συνταγή, γιατί τώρα όλες οι νέες νοικοκυρές κάνουν και λίγο μοντερνιές και οι νέοι σεφ προτείνουν και διάφορα, τα διαφοροποιούν. Εμάς η γιαννιώτικη παραδοσιακή έχει αυτά μέσα? Ναι. Ωραία. Προχωράμε να δείξουμε τη διαδικασία. Όλες οι πίτες στο συνεταιρισμό γίνονται παραδοσιακά. Ανοίγεται φύλλο, δεν υπάρχει τίποτα έτοιμο. Όλες λοιπόν οι πίτες γίνονται κατά αυτόν τον τρόπο όπως έχετε μάθει από γενιά σε γενιά και το κρατάτε μέχρι και σήμερα.
Για πείτε τώρα σε εμάς τις νέες νοικοκυρές τα μυστικά εδώ του ανοίγματος του φύλου. Βλέπω ότι πολλά κορίτσια παιδεύονται και θέλουν να μάθουν την παράδοση, ακόμα και αν δεν είναι υπηρώτισσες και τις ζηλεύουν τις σπίτες μας. Πείτε μου τώρα ένα μυστικό στο άνοιγμα στο φύλο που θα πρέπει να μάθουν τα κορίτσια. Ναι, το φύλο, εφόσον θα πρέπει να το ζυμώσουμε, πρέπει να μείνει τουλάχιστον μισή ώρα για να μπορεί να ομονοποιηθεί, για να ανοίξει πιο εύκολα. Τώρα βέβαια έχει λίγο κρύο εδώ πέρα. Αν έχει λίγο πιο δύσκολο. Θα πρέπει να έχει περισσότερη θερμοκρασία. Π.χ. στα σπίτια δεν είναι πολύ πιο εύκολο, με τη ζέστη που έχει μέσα στο σπίτι. Βλέπω οι πλάστες είναι οι παλιοί, οι παραδοσιακοί. Ναι. Δεν έχουν αλλάξει πλάστες. Σε μοντέρνες εκδοχές. Όχι, δεν υπάρχουν. Μείναμε στο παραδοσιακό. Εσείς πώς βλέπετε τη νέα γενιά, τους αρέσει τα παραδοσιακά, εδώ από τις πελάτησές σας? Ναι. Πέρα από τις κυρίες που έχουν συνηθίσει, έχουν μεγαλώσει με αυτές τις γεύσεις, τα νέα κορίτσια, ας πούμε, στη δική μου γενιά, προτιμάνε αυτά τα παραδοσιακά? Βεβαίως. Αν έχουν κάποιον ή η γιαγιά ή η μαμά να τους κάνει, το προτιμούν. Διαφορετικά είναι ορισμένες που Έρχονται και παραγγέλνουν στο συνεταιρισμό και δεν παιδεύονται. Ακριβώς. Έτσι. Τι να κάνουμε, έχουμε πει ότι οι γυναίκες έχουν πια πάρα πολλούς ρόλους, εργάζονται, είναι μητέρες, είναι σύζυγοι. Αν προλαβαίνουν να ανοίξουν και φίλο στο σπίτι, τότε τι να πω. Κάθε γυναίκα αξίζει ένα βραβείο, γιατί έχει αναλάβει πάρα πολλά πράγματα πια να διεκπεραιώσει. Στη δική σας εποχή τουλάχιστον είναι τα πράγματα λίγο πιο εύκολα. Ή δεν ήταν? Όταν θέλεις τα κάνεις όλα. Αν όμως δεν θέλεις, δεν κάνεις. Εντάξει. Λοιπόν, στρώσαμε τα φύλλα, 3 φύλλα, το ένα πάνω στο άλλο, ενδιάμεσα το αλίβουμε με λάδι και τώρα θα ρίξουμε τη γέμιση με τα υλικά όπως ανέφεραν οι κυρίες. Απλώνουμε τη γέμιση πάνω στο φύλλο, την απλώνουμε να πάει ομοιόμορφα. Και το σκέπασμα είναι με 2 φύλλα. Το λαδώνουμε πάλι. Γυρίζουμε το 3ο φύλλο που βάλαμε. Και κάνετε και το σχέδιο. Λαδώνουμε πάλι. Βάζουμε το 2ο φύλλο. Επαναλαμβάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία με το λάδωμα. Και γυρίζουμε τα φύλλα. Και το τελευταίο, να γίνει ο κόθρος που λένε. Το γύρω-γύρω αυτό ωραίο που ψήνεται, τραγανίζεται και είναι το καλύτερο Το σημείο. τρυπάμε τώρα να βγει ο αέρας, για να μην φουσκώσει ενώ θα ψήνεται και είναι έτοιμο για το φούρνο. Την ψήνουμε γύρω στους 200 βαθμούς για 1 ώρα περίπου. Έτοιμη και η συνταγή μας.